Καλησπέρα σας. Θα προσπαθήσουμε και απόψε να έχουμε το βλέμμα μας στο μέλλον. Καλεσμένη μου απόψε στην εκπομπή εδώ του Focus Web TV είναι η κυρία Ροδούλα Ζήση, είναι υποψήφια βουλευτής στη Β' Αθηνών. Καλησπέρα σας με το Πασόκ, κυρία Ζήση. Καλησπέρα σας, ευχαριστώ πολύ. Είναι ο κύριος Γιώργος Βλάχος, υποψήφιος βουλευτής στην Περιφέρεια Αττικής με τη Νέα Δημοκρατία. Ευχαριστώ για την πρόσκληση. Είναι ο Νάσος Αθανασίου, ο συνάδελφός μου αγαπημένος, υποψήφιος βουλευτής στην Περιφέρεια Αττικής με το ΣΥΡΙΖΑ, Ενωτικό Κοινωνικό Μέτωπο. Σωστά. Θα το εξηγήσουμε αυτό, Νάσο, μετά. Και ο κύριος Κώστας Χαλιορής, υποψήφιος βουλευτής στην Α' Αθηνών με τη Δημοκρατική Συμμαχία. Καλώς ορίσατε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για την πρόσκληση. Θα έλεγα ότι θα ήθελα να κοιτάξω και το βλέμμα μου να είναι στο μέλλον, αλλά η ειδησιογραφία δεν με αφήνει. Γιατί η ειδησιογραφία που βλέπω μας κρατάει σε ένα παρόν, το οποίο είναι πάρα πολύ δυσάρεστο και το γνωρίζουμε πολύ καλά όλοι. Αισιοδοξούμε, ωστόσο η αισιοδοξία πρέπει να στηρίζεται σε σταθερές βάσεις. Οι προβλέψεις του κ. Προβόπουλου για σήμερα που κάνουμε την εκπομπή είναι δυσίωνες. Μιλάει για καθυστερήσεις στην προώθηση κρίσιμων μεταρρυθμίσεων, πράγμα το οποίο θα επέτρεπε κάποιες αλλαγές και να κάνει πιο ανταγωνιστική την περίφημη ανταγωνιστικότητα της ελληνικής οικονομίας. Περαιτέρω μειώσεις στους μισθούς, περαιτέρω μειώσεις στις συντάξεις, τσεκούρι στο εφάπαξ. Αυτά έχω εδώ, εγώ που έχω συλλέξει σήμερα το πρωί, θα τα συζητήσουμε. Το χειρότερο όλων, και αν θα μου επιτρέψετε να ξεκινήσω από αυτό, είναι κάποια ευρωπαϊκά σενάρια περί δραχμής, μόλις πριν από τις εκλογές. Δηλαδή, η Ευρωπαϊκή Τράπεζα Επενδύσεων βάζει ρήτρα δραχμής και δημιουργεί ένα κακό προηγούμενο. Αυτό τουλάχιστον δηλώνει με μια επιστολή της προς τον Όλι Ρεν η Επίτροπος η Μαρία Δαμανάκη. Λοιπόν, ξεκινάω με εσάς, κυρία Ροδούλα Ζήση, και με αυτή την είδηση. Θα ήθελα να μου σχολιάσετε αυτή την είδηση από την Ευρωπαϊκή Τράπεζα Επενδύσεων. Βάζει τρικλοποδιά τη στιγμή που η Κομισιόν κάνει το παν για να διασφαλίσει την παραμονή της Ελλάδας στο ευρώ. Δύο μέτρα, δύο σταθμά. Καταρχάς, πρέπει να πω, επειδή μιλήσατε για το μέλλον, εμείς είμαστε εδώ και εγώ είμαι εδώ, με ένα μότο, με ένα σύνθημα, με μια σκέψη, με ένα συναίσθημα ότι κάθε φορά το μέλλον γεννιέται κάθε στιγμή για να μας απελευθερώσει από το παρελθόν. Αν είναι δηλαδή να χρησιμοποιήσουμε τις ίδιες πιέσεις, τα ίδια διλήμματα, τις ίδιες πρακτικές που μας έφερε όπου μας έφερε την Ελλάδα και την Ευρωπαϊκή Ένωση, τότε δεν κάνουμε τίποτα και δεν δίνουμε και μια προοπτική. Υπάρχουν σενάρια για τη δραχμή, τα οποία έχουν ακουστεί αρκετές φορές. Μέχρι τώρα τουλάχιστον δεν επιβεβαιώθηκαν από επίσημα χείλη. Αυτή τη φορά έχουμε αυτή τη ρήτρα. Υπάρχουν φήμες διάφορες, αλλά οι εκλογές της 6ης Μαΐου για την Ελλάδα, αλλά πιστεύω και για τη Γαλλία και για την Ευρώπη τελικά, για να το πω έτσι, έχουν ένα πολύ σημαντικό διακύβευμα. Την ευρωπαϊκή προοπτική και τη βιωσιμότητα του χρέους της Ευρωζώνης πρώτα απ' όλα. Διότι δεν είναι μόνο χρέος της δικής μας χώρας, είναι χρέος της Ευρώπης αυτή τη στιγμή. Και όλα αυτά τα σενάρια φαίνεται ότι είναι στο τραπέζι από τη στιγμή που δεν υπήρξε η δυνατότητα, τώρα όμως η Ευρωπαϊκή Τράπεζα το είπε αυτό, να κοπεί χρήμα για την Ευρώπη. Δηλαδή υπήρξε μια πρόταση η οποία έλεγε χρειαζόμαστε χρήμα για να αντιμετωπίσουμε, ευρώ δηλαδή για να αντιμετωπίσουμε το χρέος της Ευρωζώνης. Υπήρχε η αντίδραση λόγω πληθωριστικών πιέσεων. Σήμερα όμως φαίνεται ότι αυτά ξαναμπαίνουν στο τραπέζι. Δημιουργούν φόβους και όλα αυτά που ακούμε σήμερα. Και από τον κύριο Προβόπουλο, βέβαια, έτσι. Αυτό είναι φόβους. Σοβαρότερο εμένα και από το ένα ακόμα σενάριο περί δραχμής. Αυτό οι δυσίωνες προβλέψεις του κύριου Προβόπουλου, κύριε Βλάχο. Ναι, να απαντήσω καταρχήν στο αρχικό σας ερώτημα. Νομίζω ότι το χρέος της Ευρώπης είναι εσωτερικό. Η Ευρώπη, χωρίς να χρωστάει προς τρίτους, κινδυνεύει να απαξιώσει το νόμισμά της. Περιορίζοντας το όλο πρόβλημα στην Ελλάδα, κάνει ένα πολύ μεγάλο κακό. Γιατί ουσιαστικά βλέπουν το δέντρο και χάνουν το δάσος. Δεν καταλαβαίνουν ότι τα όποια προβλήματα αντιμετωπίζει το ευρώ και η Ευρωπαϊκή Ζώνη πρέπει να λυθούν με δραστικές αποφάσεις και όχι απομονώνοντας κάποιες χώρες που ίσως, και στην προηγούμενη περίπτωση είναι αληθές, είχαν περισσότερα προβλήματα, περισσότερες αδυναμίες και τα προβλήματα εκδηλώθηκαν πιο έντονα εδώ. Αλλά πια δεν είναι μόνο ο Ευρωπαϊκός Νότος.
Από χτες συζητάμε ότι είναι σε κυβερνησία η Ολλανδία. Που πριν λίγο καιρό η Ολλανδία, θα σας θυμίζω, μας κούναγε το δάκτυλο. Με άνοδο ακροδεξιάς και η μόνη χώρα που έχει τα 3α στην οικονομία της. Με δεδομένο ότι το Βέλγιο έχει ήδη προβλήματα. Άρα η κρίση χτυπάει την πόρτα και της Βόρειας Ευρώπης και αυτόν πρέπει να το δούμε. Αυτή είναι η ευθύνη των Ευρωπαίων ηγετών και να μην περιχαρακώνονται σε αποφάσεις, θα έλεγα έτσι, στενόχωρες, μίζερες, οι οποίες δεν έχουν προοπτική. Τώρα, μέσα σε αυτό το κλίμα, ασφαλώς η δικιά μας χώρα τραβά το δικό της δρόμο, τη δικιά της πολύ μεγάλη δυσκολία. Οι προσεγγίσεις του κ. Προβόπουλου, εάν καταγράφονται για να μας θυμίζουν τη σκληρή πραγματικότητα, μέχρι εκεί έχω να το δεκτώ. Αλλά δεν μπορεί να είναι οι επιλογές της αυριανής κυβέρνησης προς αυτή την κατεύθυνση. Δηλαδή, περικοπές μισθών και συντάξεων, αυτή η πολιτική των περικοπών δεν οδηγεί πουθενά. Μέχρι στιγμής έχουμε πιστεί όλοι ήταν αδιέξοδοι. Ναι, αλλά το αυτή μας οδήγησε στην ύφεση, αυτή μας οδήγησε στην ανεργία. Που συγκυβερνούν αυτή τη στιγμή έχουν δεσμευθεί για κάτι τέτοιο. Δεν συγκυβερνούμε ακριβώς τώρα. Εδώ, ξέρετε, η όλη συνεργασία αυτή τη κυβέρνηση. Θυμίζω, το δεν είναι Γιάννης, δεν είναι. Όχι, θέλω να πω ότι συγκυβέρνηση, ξέρετε τι σημαίνει, κατά τη γνώμη μου. Σημαίνει ότι κάθονται γύρω από ένα τραπέζι 2 κόμματα, 3, 4 και συναποφασίζουν. Μα ένα θέμα, κύριε Βλάχο, ένα ήταν το θέμα για το οποίο συγκυβερνάτε, έτσι δεν είναι? Όχι. Ήταν 4 πολύ συγκεκριμένα. Ναι. Ήταν η εκταμείευση της έκτης δόσης, ήταν το κούρεμα, ήταν η Δανειακή Σύμβαση και ήταν οι εκλογές. Τώρα στην πορεία προέκυψαν κι άλλα. Απόδειξε ότι από τη κυβέρνηση τότε του κ. Παπανδρέου είχε χαθεί ο έλεγχος. Κυρία Αθανασίου, σας προβληματίζει. Να ολοκληρώσω λοιπόν, την καλοσύνη να ολοκληρώσω τη φράση μου. Θα έλεγα λοιπόν ότι η κατεύθυνση, την οποία καλά κάνει ο κ. Προβόπουλος και θυμίζει, πρέπει να είναι σε αυτή την περίφημη περιστολή της σπατάλης, που υπάρχει σπατάλη και πρέπει να εντοπιστεί. Και πώς θα εντοπιστεί? Λέω εγώ για παράδειγμα, το Ζάπιο 3 που εξήγηλε εκτός ο κ. Σαμάρας έχει πολλές καλές ιδέες και καλές προτάσεις, αλλά για παράδειγμα, επιτέλους, οι δημόσιοι οργανισμοί δεν πρέπει να καταρτήσουν τους προϋπολογισμούς από μηδενική βάση. Να πώς μαζεύει τη σπατάλη. Να εξηγήσουν το κάθε ευρώ που ζητάνε, που θα πάει πια. Όχι που πήγαινε, όχι γιατί το ήθελαν, από εδώ και πέρα τι θα γίνει. Μήπως είναι πολύ αργά? Κύριε Αθανασίου, μήπως δεν είναι πάρα πολύ αργά? Δεν μπορούμε να γυρίσουμε το χρόνο πίσω. Ξεκινήσαμε από ένα δεδομένο το οποίο αμφισβητώ. Από το θέμα αυτό, το οποίο, εν πάση περιπτώσει, δημοσιοποίησε, αν κατά κάποιο τρόπο δεν δημιούργησε, η κυρία Μαρία Δαμανάκη. Δεν θέλω να επιδοθώ σε εριστική. Δεν είναι ούτε του χαρακτήρα μου και μου προκαλεί έτσι ένα είδος αρρώστιας μετά. Τι είπε η κυρία Δαμανάκη? Τι μένει στον απλό άνθρωπο? Ρήτρα δραχμής. Τι είναι αυτό? Είναι απειλή. Είναι τρόμος. Για να αποφύγεις τη δραχμή πρέπει να υπακούσεις, ψηφοφόρε. Προς τα εκεί που σε στρέφω εγώ. Αμφισβητώ και θλίβομαι για αυτή την παρέμβαση της κυρίας Δαμανάκη κατά την προεκλογική περίοδο. Είναι επίτροπος της χώρας μας στην Ευρωπαϊκή Επιτροπή και δεν θα πρέπει να μετατρέπει τον εαυτό της σε κομματική εγκάθετο. Είναι όμως, υπάρχει όμως αυτό, κυρία Αθανασίου. Θα απαντήσω με ονόματα. Ναι. Και επειδή εγώ το Focus Web το έμαθα από 24χρονα παιδιά, θα ζητήσω να με ακούσουν πρώτα τα 24χρονα παιδιά και να ελέγξουν αν ψεύδομαι ή αν λέω αλήθεια. Οι μεγαλύτεροι, όπως ο κύριος Προβόπουλος, όπως η κυρία Δαμανάκη, δεν έχουν παρά να δώσουν, αν είναι στην Ελλάδα, 2,5 ευρώ και να πάρουν την International Herald Tribune. Είναι η ευρωπαϊκή έκδοση του New York Times. Και να μην διαβάσουν, γιατί δεν περιέχεται άλλωστε εκεί. Τι λέει η κυρία Παπαρίγα, τι λέει ο κύριος Τσίπρας, τι έλεγε, γιατί είναι καλός οικονομολόγος ο κύριος Αντώνης Σαμαράς. Να διαβάσουν τι λέει ένας νομπελίστας, παραδείγματος χάρη. Γράφει 2 φορές την εβδομάδα. Ο Πολ Κρούγκμαν, ο οποίος δεν είναι μόνος, όλοι οι αμερικανικοί, ή σχεδόν όλοι, οι φιλελεύθεροι τέλος πάντων, αμερικανικοί, φιλελεύθεροι με αμερικανικούς όρους, οικονομολογική σκέψη, επικρίνει την Ευρώπη. Σε άρθρα γραμμής οι New York Times θεωρούν καταστροφική την πολιτική της Μέρκελ. Ο ίδιος ο Πολ Κρούγκμαν λέει ότι καμία κρίση δεν μπορεί να ξεπεραστεί με λιτότητα. Περιφρονείται, λέει, στους Ευρωπαίους, στο Σαρκοζή και στη Μέρκελ, οικονομική ιστορία 1,5 αιώνα. Μιλάει προκλητικά. Τους λέει, πείτε μου μια κρίση που να ξεπεράστηκε με αυτό, ας με επιτραπούν έτσι και λίγα αγγλικά, αξίζει τον κόπο, σε νέα παιδιά μιλάω, με government spending. Με μείωση των κρατικών δαπανών, με μείωση των επενδύσεων.
Και όλα βέβαια αυτά ξεκίνησαν από έναν μεγάλο πολιτικό, τον Ρούσβελτ. Έχει μείνει, θα το θυμάσαι και εσύ δημοσιογραφικά, περίφημο το εξώφυλλο του Life, όπου είναι ένα πελώριο φράγμα, ένα μπετόν. Τι έκανε ο άνθρωπος μετά τη μεγάλη κρίση του 29? Ξόδευε δαπάνες, έριχνε αίμα στην αγορά, έφτιαξε τότε 300 φράγματα. Θλίβομαι λοιπόν πάρα πολύ όταν χρησιμοποιούν αυτά τα επικοινωνιακά ναρκωτικά, τα οποία έχουν αναγορεύσει σε πολλές περιπτώσεις και σε ένα είδος εκλεπτισμένης τρομοκρατίας. Θλίβομαι γιατί αυτό σημαίνει εντελώς φθαρμένο αίσθημα δημοκρατίας. Ας αφήσουν τον κόσμο να κρίνει. Και σας δίνω τα κλειδιά, τα tags. Paul Krugman, Joseph Stiglitz, New York Times. Πατήστε και διαβάστε τα. Μην πιστεύετε εμένα. Μην πιστεύετε τον κύριο Τσίπρα. Πιστέψτε αυτούς τουλάχιστον τους ανθρώπους. Η Ευρώπη είναι πίσω. Όλοι αυτοί που θεωρούνται προηγμένοι, οι Γερμανοί και οι Γάλλοι, είναι πάρα πολύ πίσω. Έχετε τη δική σας άποψη, κυρία Θανασίου. Του Κρούγκμαν μετέφερε. Ναι, δεν είναι δική μου. Όχι. Τίποτα δικό μου. Ναι. Το συμμερίζεστε ωστόσο, έτσι δεν είναι? Βεβαίως και αυτή την πολιτική ακολουθεί και ο Μπάρακ Ομπάμα. Αυτή την πολιτική ακολουθεί. Αυτό που θέλω να πω είναι ότι ο ΣΥΡΙΖΑ, τον οποίο επίσης εκπροσωπείται σε αυτές τις εκλογές. Εκπροσωπώ όλο αυτό το σύνολο, το ενωτικό, στο οποίο ο Στάθης ο Παναγούλης, ο Σωτήρης ο Κοντονάσιος και άλλοι έχουμε έτσι ενταχθεί εκλογικά. Ενταχθήκατε αφού φύγατε από το Άρμα Πολιτών μετά τη συνεργασία του Γιάννη Δημαρά με τους ανεξάρτητους Έλληνες. Θέλω να γυρίσω σε εσάς, κύριε Χαλιορή, και στη Δημοκρατική Συμμαχία, η οποία έχει μία πλήρη ατζέντα με όλα αυτά τα θέματα. Πώς το ακούτε εσείς αυτό το ευρωπαϊκό σενάριο δραχμής πριν από τις εκλογές? Καταρχάς, θα ήθελα να σας ευχαριστήσω για την πρόσκληση, γιατί είναι η πρώτη φορά που βγαίνω κάπου. Και θα ήθελα να σας πω ότι η εμπειρία μου δεν είναι ιδιαίτερα μεγάλη, αλλά έχω ως νέος όρεξη να δουλέψω και να βοηθήσω όσο μπορώ για την περιοχή μου. Και οικονομολόγος. Νέος και οικονομολόγος. Σας ευχαριστώ πολύ, κύριε Θανασίου. Κατά τα άλλα, θα ήθελα να σας πω Άλλος είπε ότι έσπασε την παρθενιά του χρέους και εδώ έχουμε παρθενική εμφάνιση στην κυριολεξία. Ο Βενιζέλος είπε χθες ότι έσπασε την παρθενιά του χρέους. Δεν γνωρίζω κάτι το παρθενικό σε αυτόν τον τομέα. Εάν έχει απομείνει κάτι το παρθενικό προς την πλευρά του Πασόκ, επιτρέψτε μου να το ερευνήσω. Αλλά για την ώρα με κάνει και γελόλιγα. Εγώ δεν σχολιάζω. Παρακαλώ, δεν το ήθελα. Με συγχωρήστε με, έτσι το είπα. Δεν έπρεπε να μάθετε, κύριε Χαλιορή, ότι ξεκινώντας πρέπει να σας διακόπτουμε, οπότε σας αφήνουμε να ολοκληρώσετε τη σκέψη σας. Αυτό που θα ήθελα να πω, ότι είμαι και εγώ με το βλέμμα στο μέλλον. Σίγουρα θέλω να δω τι έγινε από εδώ και χθες, αλλά με ενδιαφέρει από σήμερα και αύριο. Είμαι ένας νέος 32 χρονών που έχω μια δική μου επιχείρηση, μια βιοτεχνία. Παλεύω από το πρωί μέχρι το βράδυ για να δουλέψω σε αυτήν την επιχείρηση για να μπορέσω να ζήσω. Και πιστεύω μαζί με μένα, καταλαβαίνω και άλλοι άνθρωποι, ότι το βλέμμα μας πρέπει να είναι πραγματικά στο μέλλον. Σίγουρα γίνανε λάθη από πάρα πολλούς. Σημασία έχει τι θα κάνουμε από εδώ και πέρα. Με ενοχλεί πάρα πολύ που ακούω πραγματικά αρκετά κόμματα, ακόμα και σήμερα, να λαϊκίζουν. Ακούω ξαφνικά για πολυτεχνικά επιδόματα, ακούω ξαφνικά για αυξήσεις σε συντάξεις και μισθούς. Δεν νομίζω ότι υπάρχει πολιτικός φορέας ο οποίος δεν θα ήθελε να το κάνει αυτό. Αλλά μπορούμε να το κάνουμε. Η έκθεση που μου είπατε πριν από λίγο του κύριου Προβόπουλου, που παρουσιάσατε, η κυρία Δαμανάκη, όλα αυτά μας δείχνουν ένα δυσίωνο μέλλον. Δεν μπορούμε λοιπόν ακόμα και σήμερα να μιλάμε με λαϊκισμό και πάλι να τάζουμε. Ένα ακόμα λεφτά υπάρχουν, νομίζω δεν μας βοηθάει καθόλου. Αυτό δεν δείχνει πολύ να λέει ότι λεφτά υπάρχουν. Λεφτά δεν υπάρχουν και πάμε προς τη δραχμή, λέει. Αλλά, εν πάση περιπτώσει, θέλω να δούμε κάτι άλλο. Και παρακαλώ, ο κύριος Χαλιορής πρέπει να είναι με ωμέγα. Είναι με όμικρον. Είναι με όμικρον, άρα είναι πολύ σωστό, γιατί εδώ το έχω με ωμέγα. Για να τον βοηθήσουμε, μια και είναι η πρώτη φορά που κατεβαίνει. Σας ευχαριστώ πολύ. Λοιπόν, επίθεση στην Άννα Διαμαντοπούλου. Μετά τον Πέτρο Ευθυμίου δέχτηκε φραστική επίθεση περίπου 30 άτομα κατά τη διάρκεια της ομιλίας της σε μεζεδοπολείο στην Κεσαριανή. Για να δούμε το βίντεο. Άντε πήγαινε μέσα τώρα, Χριστιανή. Έχει ιστορία έξω τα ΜΑΤ και η αστυνομία.
σχόλια και επίπεδο. 30 χρόνια ποιος κυβερνούσε? Εγώ κυβερνούσα, εγώ μας έφερας εδώ. Εσείς κυρία Διαμαντοπούλου, γιατί ζητάτε την ψήφο μας? Για να πάμε ακόμα πιο κάτω. Να πουληθούμε και σκλάβοι. Σοπή σας, αυτοκτονή μας φέρετε. Αδελφό μας, θα αυτοκτόνησε. Είναι και αδερφός εδώ. Δεν άκουσα κανένα πολιτικό σύνθημα. Να πουληθούμε σκλάβοι. Ναι, δεν άκουσα κανένα πολιτικό σύνθημα. Υπάρχει μείζον ζήτημα με όλα αυτά, έτσι. Έχετε δεχτεί προσωπικά επίθεση? Βεβαίως, έχω δεχθεί. Και πρέπει να σας πω, γιατί το ξέρετε όλοι, ότι είμαι βουλευτής Μαγνησίας και όλα αυτά τα χρόνια ήμουνα βουλευτής Μαγνησίας. Τα τελευταία 2 χρόνια, 1,5 χρόνο, επειδή το γραφείο μου είναι από τον πατέρα μου, το έχω χρόνια, είναι ισόγειο, δεχόμουν όλες τις επιθέσεις για ό,τι συνέβαινε, είτε για μια ψηφοφορία στη Βουλή, για οτιδήποτε. Δεχόμουν τις επιθέσεις στο γραφείο μου, το σπίτι μου, το αυτοκίνητό μου, η οικογένειά μου. Χωρίς να υπάρχει μία αιτία. Καμία αιτία. Δεν υπήρχε ένα σύνθημα. Υπήρχαν κουκούλες, υπήρχαν πέτρες και υπήρχε και κουκούλα της πένας από ανώνυμους bloggers, οι οποίοι σαν να είχαν στοχοποιήσει τελικά τον δημόσιο διάλογο, την ελεύθερη άποψη και την ελεύθερη ιδέα. Δεν μπορεί να... Δεν μάθατε ποτέ ποιοι είναι αυτοί που επιτίθενται? Ακούστε να σας πω κάτι. Όχι, δεν έμαθα. Δεν έμαθα γιατί όταν φοράει κουκούλα κάποιος, μέσα στην ανωνυμία του και χωρίς πρόσωπο, χωρίς προσωπικότητα, χωρίς πρόσωπο, δεν μπορεί να έχει κάποια αντίρρηση που να στοιχειοθετείται πάνω σε πολιτικές ή ιδεολογικές διαφορές. Μακριά από μένα να υιοθετήσω αυτή τη συμπεριφορά, ωστόσο, κυρία Ζήση, ξέρετε πολύ καλά γιατί δεχόσαστε τις επιθέσεις. Όχι, δεν το ξέρω. Να σας πω γιατί δεν το ξέρω. Γιατί είμαι βουλευτής στη Μαγνησία 18,5 χρόνια. Είναι γνωστή και στη διαφάνεια η πορεία μου, η οικογένειά μου, οι πρόγονοί μου, οι δημοκρατικές μου πεποιθήσεις, αλλά είναι δείγματα γραφής. Δεν είναι απλές κουβέντες στον αέρα. Μαζί με τα χλωρά το ξέρετε αυτό, όχι, ότι καίγονται και τα ξερά. Ναι, πρέπει να πω το εξής. Δεν καταλαβαίνω. Αν κάποιος έχει αντίρρηση, μπορεί να μου γράψει κάτι, εγώ θα το απαντήσω. Είμαι πάντα ελεύθερη στην κριτική. Ούτε μπορούν και κάποια μέσα ενημέρωσης να αποκλείουν τις φωνές, άρα αποκλείουν τις ιδέες. Υπάρχει αυτό που είπε και ο κύριος Αθανασίου. Κάτι γίνεται με τη δημοκρατία. Στο ότι παραμένετε όμως σε ένα κόμμα το οποίο αυτή τη στιγμή θεωρείται ότι διαχειρίστηκε με ένα εντελώς λάθος τρόπο την χρεοκοπία της Ελλάδας. Ναι, κοιτάξτε να δείτε. Είναι πολύ εύκολο. Την κρίση της Ελλάδας που οδήγησε είναι πολύ εύκολο, σύμφωνα με τις επιθυμίες μας ή με τις αγωνίες μας, να αλλάζουμε από το ένα κόμμα στο άλλο συνεχώς για να είμαστε να επικυριαρχήσουμε εμείς. Η κατάσταση είναι πολύ δύσκολη στην Ελλάδα. Δεν υπάρχει μόνο η οικονομική κρίση. Η οικονομική κρίση θα ήταν το τελευταίο ίσως πράγμα. Η οικονομία πάντα μπορεί να ανακάμψει, κατά την άποψή μου. Και υπάρχουν λύσεις και υπάρχουν ιδέες και υπάρχουν θέσεις. Εσείς πώς τα βλέπετε, κύριε Χαλιορή? Εγώ φοβάμαι την κοινωνική απαξίωση αυτά, και τις αρχές και τις αξίες που έχουν. Αυτού του τρόπου την αντίδραση. Κοιτάξτε να σας πω, είναι λογική η οργή του κόσμου. Εγώ προσωπικά, και εγώ δεν σας κρύβω ότι είμαι αρκετά οργισμένος, αλλά είμαι πολύ περισσότερο οργισμένος με αυτούς οι οποίοι απλά ξέρουν να κάνουν κριτική και που δεν έχουν να πούνε κάτι, να προτείνουν κάτι. Ξέρετε, οι περισσότεροι νέοι στην ηλικία μου έχουν 2 αντιδράσεις. Ή θα αντιδράσουν με αυτόν τον τρόπο, ή θα κάτσουν σε ένα καναπέ και δεν θα ασχολούνται με την πολιτική. Εγώ λοιπόν επέλεξα να αντιδράσω δημιουργικά. Εγώ επέλεξα να προτάξω μπροστά τις δικές μου δυνάμεις, τις δικές μου ιδέες και να προσπαθήσω για την περιοχή μου να κάνω κάτι καλύτερο. Πιστεύω αν όλοι μας σε αυτή την ηλικία προσπαθούσαμε για κάτι καλύτερο, νομίζω ότι πραγματικά τα πράγματα θα πηγαίνανε καλύτερα προς το μέλλον. Έχετε προσπαθήσει, μόνο ένα λεπτό όμως γιατί πρέπει να πάμε σε διάλειμμα, έχετε προσπαθήσει να μιλήσετε με αυτούς που έχετε δεχτεί επιθέσεις, είμαι σίγουρη? Όχι, και εσείς? δεν έχω, κοιτάξτε, ανθρώπους που ζητούν εξηγήσεις, συνήθως συναντάμε. Ναι. Οι περισσότεροι, όταν του ζητάς και εσύ σαν άτομο, γιατί όταν σε κατηγορεί μέσα σε μια γενικευμένη κρίση, του λες: έχεις κάτι να καταμαρτυρήσεις σε μένα? Όχι, σε σένα. Έχεις κάτι να πεις για την εντιμότητά μου, για τη διαχείριση, δοκιμάστηκα, έκανα? Όχι. Αλλά ισοπαίδευε στο γενικό σύστημα. Λοιπόν, είναι η στιγμή που πρέπει να πούμε ονόματα και αριθμούς. Δεν μπορούμε να ξέρουμε τα πάντα. Στις εκλογές θα εκλεγούν βουλευτές. 300, όπως και να έχει το σύστημα. Θα εκλεγεί η κυβέρνηση. Καμία αντίρρηση. Έτσι. Να εκλεγούν λοιπόν
το κάθε ψηφοδέλτιο θέτει υπόψη του κόσμου πάρα πολλού υποψηφίου. Ο καθένα θα επιλέξει του καλύτερου. Εγώ βρήκα στο διάστημα αυτό 2-3 που είχαν ψηφίσει Πασόκ την προηγούμενη φορά. Και ζητούσα να εξηγήσει από μένα. Και είπα, γιατί δεν πα αυτή την κουβέντα που κάνει μαζί μου, που δεν είσαι στην περιοχή μου, που δεν είσαι γνωστό δικό μου, να την κάνει με αυτόν τον άνθρωπο που επέλεξε. Και να του στείλει ευθύνη, αν κάτι άλλο σου είχε υποσχεθεί, αν κάτι άλλο σου είχε πει, να σου πει γιατί άλλαξε. Πάντως, κύριε Βλάχο, δεν μπορεί να βγαίνουν λάδι όμως όλοι, διότι συμμετείχατε όλοι, μπορούσατε να διαφωνήσετε, μπορούσατε να φύγετε, μπορούσατε. Εκεί που έφτασαν τα πράγματα, νομίζω ότι δεν είδα πάρα πολλούς να παραιτούνται, δεν είδα πάρα πολλούς να σηκώνονται, να φεύγουν όταν έγιναν αυτά που έγιναν. Είμαστε όλοι στην κρίση της κοινωνίας του κόσμου. Ας αναλάβει λοιπόν με την ψήφο την ευθύνη και ο κόσμος να επιλέξει τους καλύτερους. Εγώ λέω στην πολιτική και γενικά στη ζωή δεν υπάρχει το άριστο. Συγκριτικά επιλέγεις το καλύτερο. Κυρία Αθανασίου, θα πάμε με εσάς αμέσως μετά το διάλειμμα. Τι μπορεί να σε εκφράζει καλύτερα, τι μπορεί να σε αντιπροσωπεύει. Και εν πάση σε μια περίοδο που σε εκλογές πρόκειται να γίνουν, που είναι υποψήφοι όλες οι τάσεις, όλες οι ιδεολογίες, τα πάντα. Πάντως, εάν και αυτό δεν σε εκφράζει Βλάχο, σήμερα. Ναι, θα από πω, αυτό που βλέπουμε, θέλω να πω το εξής, ότι ο κάθε πολίτης με την ψήφο του αύριο κρίνει τη μοίρα όλων μας, ο καθένας. Ναι. Άρα δηλαδή δεν είναι απλό να βλέπουμε κάτι στο βίντεο και να λέμε έγινε αυτό, δεν αφορά εμάς. Πρέπει να ξέρει ο κάθε πολίτης τι θα ψηφίσει. Και να μην ζητάει ευθύνες. Σωστό να το διευκρινίσω κι εγώ λοιπόν αυτό. Λοιπόν, να κλείσουμε όμως, να πάμε στο διάλειμμα και θα επιστρέψουμε με τον κύριο Αθανασίου. Να εκφράσω όμως και εγώ τη διαφωνία μου με αυτού του είδους τις ενέργειες. Αυτή είναι η υπεραπλουστευμένη προσέγγιση. Μαζεύονται 30, επειδή έτσι διαφωνούν. Αυτοί εκφράζουν το λαό, αυτοί εκφράζουν τα πάντα. Ας φτιάξουν κόμμα, να κατέβουν κάτω να δουν τι εκφράζουν. Και εν πάση περιπτώσει, αυτού του είδους οι προφυλαξισμοί δεν οδηγούν πουθενά. Δεν μου προτείνει τίποτε. Είναι αδιέξοδο. Αν ήταν λύση αυτό, αν ήταν η Διαμαντοπούλου, η Ζήση, ο Βλάχος, να φύγουν να πάνε σπίτια τους. Αλλά το θέμα είναι τι μου προτείνει. Και δυστυχώς δεν προτείνει τίποτα. Είναι οι άνθρωποι που προσπαθούν να υπερβηματοποιήσουν την κρίση. Λοιπόν, διάλειμμα.